Καλησπέρα! Βρισκόμαστε εδώ στο eFantasy.gr Games and Comics, η Ασονίδου 13 στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, για να κάνουμε το unboxing του Mystery Box Απριλίου. Η θεματολογία του δεν είναι άλλη από το Suicide Squad. Για να δούμε τι έχει μέσα. Το ανοίγω. Εγώ! Πάντα εγώ! Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε. Το αφήσω εδώ. Και ένα θα τα δει. Πρώτο και καλύτερο, εγώ σε Funko Pop. Είμαι υπέροχη. Έχει απίστευτη λεπτομέρεια. Πόσο πολύ μου μοιάζει. Σαν δύο σταγόνες νερό. Περίπου, εντάξει, εγώ είμαι πιο ωραία. Λοιπόν, θα την αφήσω εδώ να μου κάνει παρέα. Θα την πω Little Harley. Για να δούμε. Μετά έχουμε μία κούπα Daddy's Little Monster. Φυσικά και εγώ είμαι πάνω. Τώρα την ανοίξω να τη δείτε. Νάτι. Για να πίνω τον καφέ μου το πρωί, όταν ξυπνάω απόγευμα. Ναι, περίπου. Δεν ξέρω. Εμένα μου αρέσει πάντως. Είμαι πολύ όμορφη πάλι. Εντάξει, εγώ είμαι. Γίνεται να μην είμαι όμορφη? Δεν νομίζω. Να αφήσω εδώ στην άκρη. Λοιπόν. Και μετά. Η μπλούζα μου. Η μπλούζα μου. Μαγάντη, δεν μπορώ να πω. Είναι υπέροχη. Daddy's Little Monster, επειδή είμαι. Αλλά αυτή μην μπερδευτείτε. Είναι μόνο για γυναίκες. Για τους άντρες έχουμε κάτι άλλο. Εξίσου ωραίο. Είστε έτοιμοι? Why so serious? Όπως λέει και το pudding. Και αυτή μου πάει. Επειδή είναι το pudding, φυσικά. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Για να δούμε τι έχουμε μετά. Την αφήσω αυτή στην άκρη. Τη βάλω αύριο. Λοιπόν, μετά έχουμε... Είστε έτοιμοι? Μία φύσα από το Suicide Squad. Εγώ στη μέση, περίπου. Πανέμορφη όπως πάντα. Τέλεια. Θα τη βάλω κατευθείαν στον τοίχο μου. Όχι ότι δεν έχω αφήσει με μένα, αλλά εντάξει. Άλλη μία δεν θα έβλεπτε. Για να δω. Και για το τέλος έχουμε το πρώτο τεύχος από το κόμικ του Suicide Squad. Φυσικά. Εγώ στη μέση πάλι, εννοείται. Και το ανοίγουμε. Και πρώτη φάτσα εγώ. Βέβαια. Τι όμορφη που είμαι. Εντάξει, έχω φάει το αυτί του, αλλά του άξιζε. Οπότε, καλά να πάθει. Να σας υπενθυμίσω ότι αυτό το Mystery Box μπορείτε να το παραγγείλετε μέχρι τέλη Μαρτίου και να μην ξεχνάτε ότι έχουμε κάτι ιδιαίτερο για σας. Για όλους εσάς που βλέπετε αυτό το βίντεο, μπορείτε να κάνετε share και να μπείτε στην κλήρωση για να κερδίσετε αυτό το Mystery Box που μόλις άνοιξα. Ναι, καλά ακούσατε. Είναι πολύ απλό. Κάνετε like στη σελίδα μας στο Facebook mysterybox.gr και μετά μπαίνετε στην κλήρωση κάνοντας share το βίντεο όπως είπα και πριν για να το κερδίσετε. Καλή επιτυχία σε όλους!